ευχαριστώ και τους, τα παιδιά, τους συντελεστές, γιατί ωραία διαδρομή ήταν και είναι και θα έχει και συνέχεια. Υπόθηκε, το κύριο θέμα έχει να κάνει με το θέμα της μαγείας και με το έμφυλο στοιχείο, με αφετηρία τη Θεσσαλία που έχει μια μεγάλη παράδοση στο θέμα της μαγείας από την αρχαιότητα. Και με μια ειδικότητα που είχαν οι μάγισσες της περιοχής να κατεβάζουν το φεγγάρι, που ήταν ένα πολύ συγκεκριμένο, μια πολύ συγκεκριμένη τεχνογνωσία ή το άρμεγμα του φεγγαριού που λέγαν. Οπότε αυτό ουσιαστικά ήταν η αφετηρία για το κομμάτι το ερευνητικό και ο συνδυασμός, και εδώ μπαίνει το βίωμα, με την προετοιμασία και τη διαδικασία της πίτας. Και κυρίως ό,τι έχει να κάνει με το ανακάτεμα των χόρτων, την τεχνογνωσία του ποια χόρτα θα βάλω μέσα, το πώς θα φτιάξω τις πρώτες ύλες μου, πώς οι πρώτες ύλες μιας πίτας χρησιμοποιούνται και για μαγικοθρησκευτικά στοιχεία όπως είναι το λάδι, το νερό, το αλεύρι, όλα αυτά τα οποία υπόνονται μέσα στην παράσταση, δηλαδή είναι να ανοίγουν στο σώμα του κειμένου. Είχε τρομερό ενδιαφέρον το κομμάτι πέρα από το ερευνητικό, το πώς ένα σώμα ενός αρσενικού υποκειμένου, το οποίο είναι 20 τόσο χρονών, προσεγγίζει ένα σώμα μιας ηλικιωμένης γυναίκας μέσα από προφανώς το δικό του αφήγημα και πώς γίνεται και αυτός ο διάλογος μεταξύ των δύο ομάδων μας. Και γι' αυτό ακριβώς θεωρώ ότι δεν τελειώνει το πράγμα, δεν είναι κάτι δηλαδή το οποίο σταματάει, γιατί αυτό νομίζω ότι διαρκώς θα ανοίγει και καινούργιες προοπτικές μέσα από την ίδια την παράσταση. Είναι μια αφορμή για μένα, γιατί έχουμε χρησιμοποιήσει και του Πλάτωνα συνεντεύξεις, κομμάτια από συνέντευξη που πήρα τη γιαγιά του, η οποία θα είναι και σήμερα εδώ, η οποία είναι από την Καρίτσα. Οπότε αυτό για μένα και το συζητούσαμε κιόλας είναι μια αφορμή και υπάρχει σκέψη στο τέλος κάθε παράστασης να λέγεται από τους ηθοποιούς ότι όποια γυναίκα μπορεί να αφήσει τα στοιχεία για να αρχίσει να φτιάχνεται και ένα σώμα συνεντεύξεων πάνω στο θέμα της μαγειρικής και ό,τι αναμνήσεις έχει από θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με το λαϊκό θρησκευτικό και μαγικό θρησκευτικό στοιχείο της περιοχής.